Μα για ποιον λόγο η χώρα μας έχει πάει στον διάβολο? Θέλεις να μάθεις το γιατί? Ναι. Τότε δες αυτό το βιντεάκι. Και ακόμα και με το διάβολο θα πάμε, κυρία Στάι. Το έχετε πει αυτό. Αν πρόκειται να υπερασπιστούμε τα συμφέροντα του ελληνικού λαού, γιατί κάποιοι μου λένε πήγε στην Αμερική, ακόμα και με το διάβολο. Έχω υποχρέωση ως υπουργός τώρα να συμμαχήσω ακόμα και με τον διάβολο, προκειμένου να μπορέσω να διατηρήσω θέσεις εργασίας. Εσείς εκτιμάτε ότι θα κυβερνήσει, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα κυβερνήσει τελικά? Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να κάνω εκτιμήσεις για το αν θα κυβερνήσει. Θα κάνω τα πάντα για να μην κυβερνήσει. Και θα συμμαχήσω και με τον διάολο ακόμα εναντίον κομμάτων και οργανώσεων. Εγώ θα πήγαινα με τον διάολο, αν ήταν για την πατρίδα μου. Σας το λέω ειλικρινώς και το λέω και με ξέρετε πάρα πολλά χρόνια και δεν μασάω τα λόγια μου. Με το διάολο θα πήγαινα αν μπορούσα να προσφέρω. Και με το διάολο θα συνεργαζόμουν για το καλό της πατρίδας μου. Και το εννοώ. Για να σωθεί η χώρα, εγώ θα συνεργαστώ και με το διάβολο. Είναι σαφής και ξεκάθαρη. Θα συνεργαστούμε και με το διάβολο για να πέσει το μνημόνιο. Κύριε Κοντόγου, εγώ και με το διάβολο μπορώ να στέλνω. Δεν έχετε πρόβλημα αν θα είναι ο Τσίπρας ή ο Μαράκης ο υπουργός? Κανένα, ούτε ο διάολος. Για χάρη της πατρίδος δίνω ψήφο εμπιστοσύνη από την Ένωση Κεντρών. Κύριε Κομιώτη, εμείς θα συνεργαστούμε και με τον διάβολο προκειμένου να σώσουμε την πατρίδα μας. Και με τον διάβολο θα συμμαχίσω για το καλό της πατρίδας. Όπως είδαμε, όλοι τους συνεργάστηκαν με τον διάβολο. Γράψου τώρα κι εσύ στο 68% του πολιτικού κινήματος αποχή χωρίς ανοχή για να τελειώνουμε με τα διαόλια.